το The World of Road να έχει τελειώσει, το δεύτερο The World of Road, αλλά ουσιαστικά το ταξίδι αυτής της ζωής μας δεν τελειώνει ποτέ και κάποια μέρη και κάποιοι άνθρωποι μας το θυμίζουν αυτό, όπως για παράδειγμα εδώ στη βιομηχανική περιοχή της Σύνδου έξω από Θεσσαλονίκη, στις εγκαταστάσεις της Jam Sport Suspension Systems. Ήρθα με τον Discovery, με τον Καρύμπου, και εδώ βρίσκεται ο Καρυμπούνης, το Iveco, γιατί το έφερα για να φρεσκάρουν τα αμορτισέρ του, τα οποία φτιάχτηκαν ακριβώς εδώ, στη Σύνδο, στη Jam Sport του Μιχάλη Κυρλαγκίτση και της ομάδας του, πριν από 6 χρόνια ακριβώς, ήταν δηλαδή φθινόπωρο του 2018, και μετά από 120 περίπου χιλιάδες χιλιόμετρα τα φέραμε για να τα φρεσκάρουμε. Και πάμε να δούμε λίγο πώς δουλεύουν εδώ πέρα αυτοί οι άνθρωποι, οι πραγματικοί γκουρού, οι μάγοι της ανάρτησης στην Ελλάδα. Βρισκόμαστε τώρα στη Jam Sport, που έχει δημιουργηθεί πριν από περίπου 30-35 χρόνια. Κατασκευάζουμε αμορτισέρ που είναι μονοσόλινα αμορτισέρ, είναι αερίου λαδιού υψηλής πιέσεως και είναι η καλύτερη τεχνολογία για αμορτισέρ γενικά. Τώρα, γιατί να κατασκευάσουμε εμείς αμορτισέρ για κάποιον, είναι γιατί αυτός ο κάποιος ξέρει τι θέλει και προφανώς δεν το βρίσκει σε καμία άλλη μάρκα aftermarket ή το γνήσιο αμορτισέρ. Εμείς μπορούμε να το κάνουμε ειδικά για αυτόν και σε ρυθμίσεις και σε διαστάσεις. Κατασκευάζουμε όλη την ανάρτηση, από τα ψαλίδια, την πλήμνη, το αμορτισέρ, εκτός από το ελαττήριο, όλα τα άλλα μπορούμε να τα κατασκευάσουμε εδώ. Και συνήθως η δουλειά μας η περισσότερη είναι να κατασκευάσουμε αμορτισέρ συνδυάζοντας το με κάποιο ελαττήριο το οποίο το παίρνουμε από την αγορά. Τώρα εδώ οι δύο μηχανές που λύνουμε τα αμορτισέρ, πάγκοι που αφήνουμε τις ρυθμίσεις, τους άξονες, τα έμβολα κτλ. Έχουμε δυναμόμετρο που μετράμε τις ρυθμίσεις του κάθε αμορτισέρ, το οποίο δεν μας λέει αν λειτουργεί μόνο, μας λέει και πόσο λειτουργεί. Το αμορτισέρ έχει αυτές τις ρυθμίσεις. Τώρα, αν αυτές είναι μέσα στο περιθώριο, είναι ok. Αν είναι εκτός, τότε είναι χαλασμένο. Εδώ είναι ο Σάκης που μας κάνει τις ρυθμίσεις πάντα και είναι πάντα μέσα. Είναι κυρίως αυτός που θα κάνει τη ρύθμιση. Αυτός που θα βρει ποιες ροδέλες χρειάζονται για να βγάλουν τα κιλά και την αντίσταση που χρειαζόμαστε εμείς. Τα εξαρτήματα κατασκευάζονται εκεί τα περισσότερα, που είναι ένα CNC με 2 κεφαλές. Είναι ο Άρης εκεί, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την κατασκευή, για τα προγράμματα και όλα. Σχεδόν το 90% των αμορτισέρ είναι κατασκευασμένο εδώ, στον Τόρνο, στο Φρεζοδράπανο και βέβαια πίσω στις κολλήσεις και σε αυτά. Τα πιο σημαντικά εξαρτήματα σε ένα αμορτισέρ είναι η κεφαλή του αμορτισέρ που έχει τις τσιμούχες, τα κουζινέτα και όλα όσα στεγανοποιούν ένα αμορτισέρ. Είναι ο σωλήνας, είναι οι στηρίξεις που μπορεί να έχει το αμορτισέρ πάνω και κάτω, είναι μέσα τα διαχωριστικά έμβολα, είναι οι άξονες του και όλα αυτά περνάνε σχεδόν από εδώ πέρα. Για όλα τα υλικά μας έχουμε προδιαγραφές, τα σχέδια προφανώς είναι ίδια, το CNC πάντα ίδια κομμάτια βγάζει. Είμαστε πιστοποιημένοι για τις κολλήσεις, γιατί εκείνο είναι και ένα σοβαρό κομμάτι που ενέχει και ασφάλεια. Και από εκεί και πέρα οι ρυθμίσεις τώρα, είπαμε, δεν είναι ποτέ ίδιες. Είναι ανάλογα με το τι θέλει ο πελάτης. Είναι πολύ σοβαρό αυτό. Όπως όλα τα αμορτισέρ, μετρούνται με τα χιλιόμετρα που έχει διανύσει το αυτοκίνητο. Αλλά παρόλα αυτά, αν τα χιλιόμετρα είναι σε πολύ καλό οδόστρωμα, το αμορτισέρ δεν θα χαλάσει ποτέ. Τώρα, τα δικά μας αμορτισέρ, το λογικό είναι να τα κάνουμε επισκευή, γιατί επισκευάζονται πάντα, γύρω στις 120-130.000 χιλιόμετρα και πάνω. Το καλό με εμάς είναι ότι έχουμε, εκτός από τη μεγάλη εμπειρία, έχουμε και επιστημονική γνώση που μπορούμε να δικαιολογήσουμε αυτά που βλέπουμε από την εμπειρία μας. Γι' αυτό και γνωρίζουμε ακριβώς τι χρειάζεται ένα αυτοκίνητο, είτε είναι για ραλί, είτε είναι για τη βόλτα, είτε είναι για την πίστα, είτε για οπουδήποτε. Αυτό είναι το πιο σοβαρό που πρέπει να ξέρουμε και πάντα, όπως ξέρετε, η επιστήμη, αν δεν ακολουθηθεί, δεν βγάζει πουθενά. Άμα δεν ακολουθήσουμε τους νόμους της φυσικής, δεν βγάζουμε πουθενά. Αυτό είναι και το ατού, νομίζω, της επιχείρησης. Γι' αυτό και έχουμε τόσες επιτυχίες.
Είναι λοιπόν ένα μηχάνημα το οποίο πηγαίνει η αγελάδα μόνη της, χώνει τη μουσούρα της και τη ράχη και ξύνεται πάνω στο μηχάνημα. Αυτό θέλει αμορτισέρ για να δουλέψει καλύτερα και αυξήσει την παραγωγικότητα που το κάναμε όντως. Τους βοηθήσαμε πολύ.